This is the Uncut Project. 10ο επεισόδιο. 10ο καλό. 10ο καλό. Επαιτειακό. Τι επαιτειακό τώρα. Τώρα τι να τους πούμε. Έχουν περάσει. Είναι αλήθεια. Έχουν περάσει, πόσο έχει περάσει. 2 επεισόδια δεν. 2 εβδομάδες. 2 επεισόδια. 3. 2. Τρίτη είναι σήμερα. Τι είναι σήμερα. Ναι, αλλά δεν νομίζω και αυτό να ανέβει σήμερα. Αύριο. Πιθανότατα. Ωραία, λοιπόν, την μία Κυριακή είχαμε 2 event που Ναι, εντάξει, τώρα να παρευρεθούμε. Καλά, ναι, οκ. Είπα ψέματα. Λοιπόν, Είχαμε 2 event που έπρεπε να παρευρεθούμε. οι δικαιολογίες είναι πολλές. Δεν είναι δικαιολογία, είναι η αλήθεια. Οι δικαιολογίες είναι πολλές. Θα βλέπετε εντωμεταξύ πως σήμερα δεν έχουμε ούτε μικρόφωνα. Η ανοργανωσιά και η ποιότητα αυτού του podcast πέφτει κατακόρυφα. Ναι. Ό,τι και να πούμε. Την άλλη Κυριακή. Και είχαμε πάει εκδρομή. Μπράβο, προσπαθούσα τόσο ώρα να σκεφτώ. Ό,τι και να πούμε λοιπόν δεν μας δικαιολογεί. Ίσως το μόνο που να μας δικαιολογεί λιγάκι είναι ότι επειδή αυτό είναι το 10ο επεισόδιο, είναι ένα milestone, όσο και να το κάνεις. Κανονικά το 10ο επεισόδιο έπρεπε να έχει γίνει γύρω στο μέσα Φλεβάρι. Ναι. Κάπου εκεί. Αλλά οκ. Αλλά επειδή είναι αυτό το 10ο επεισόδιο και είναι ένα milestone, πέρασε το μυαλό μας να κάναμε κάτι πιο juicy, πιο extravagant, πιο... Δεχτήκαμε επιθέσεις. Εντάξει, δεν είναι... Εντάξει, Ναι. περίπου, με λίγο υπερβολή. Ναι, επιθέσεις, οκ. Ναι. Δεχτήκαμε παράπονα, η αλήθεια είναι, και οι δύο, από φίλους και γνωστούς. Κυρίως από τους νούμερο 2 φαν μας. Ναι. Συνεπώς, τα σχέδια που είχαμε, ή που μπορεί να είχαμε, ή οι σκέψεις που μας πέρασαν, για κάτι πολύ έτσι... έντονο, δυνατό για αυτό το επεισόδιο, δεν υλοποιήθηκαν, δυστυχώς. Ίσως υλοποιηθούν στο άμεσο ή έμεσο μέλλον. Έμεσο μάλλον. Οπότε αποφασίσαμε, σε αυτό το επεισόδιο, Ναι. αποφασίσαμε διαταγές δηλαδή του Δεν ανωτάτου, ήταν διαταγή. Ρώτησα αν έχεις κάτι. του ανωτάτου καλύτερη ιδέα. δικτατορικού ηγέτη, ξέρω εγώ. Τώρα δεν μιλάς καλά. Λες και είμαι η Μακρόβλου με λένε, δεν με λένε η Μάμογλου, ας πούμε. Αυτό τώρα που δεν χρειαζόταν. Αγαπητέ πρέσβη. Αγαπητέ πρέσβη. Ναι, εντάξει. Αυτά. Κρίμα. Τέλος πάντων, έπεσαν λοιπόν οι διαταγές εδώ πέρα του Σουλτάνου και στο 10ο επεισόδιο θα ασχοληθούμε. Θα είναι ένα, έτσι όπως το φαντάζομαι, πιο σύντομο επεισόδιο. Πέρα από το λογίδριο που έχω ανοίξει εγώ τώρα. Και θα να τα αποφύγεις. Θέλω λίγο να τα αποφύγω, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, αφού αποφάσισε θα το κάνουμε. Θα ασχοληθούμε λοιπόν με τα σχόλια Κάτω από τα βίντεο μου. κάτω από τα βίντεό μας. Κάποιοι θα περάσουν πολύ καλά, κάποιοι ίσως όχι τόσο. Θα είναι ίσως το μόνο επεισόδιο που οι άνθρωποι που σχολιάζουν θα κάτσουν να δουν ολόκληρο. Ναι, μπορεί. Κάποιοι ίσως να μην καταλάβουν. Αλλά εντάξει, το κάνουμε τώρα για να μην χρειαστεί να το κάνουμε αργότερα και έχουμε ακόμα περισσότερα και χειρότερα σχόλια να βάλουμε μέσα στο βίντεο. Τι ωραία όμως που είναι τα σχόλια. Εξαρτάται ποιος τα διαβάζει. Να ξεκινήσω. Ξεκίνα. Εγώ δεν τα έχω δει, δεν έχω κάποια προεργασία. Δεν τα έχεις δει. Όχι, θέλω να πω, δεν τα έχω δει συγκεκριμένα Έχεις τώρα. δει και έχεις διαγράψει κιόλας. Έχω διαγράψει μόνο ένα για πολύ σημαντικό λόγο. Ναι, αλλά έχεις διαγράψει, αλλά τα Μόνο έχεις ένα. δει. Θέλω να πω ότι δεν τα έχω δει τώρα μαζεμένα από τα 9 επεισόδια για να τα έχω στο μυαλό μου και τα όσα σχόλια έχουμε τέλος πάντων. Ναι. Για να ξέρω τι θα σχολιάσω. Συνεπώς θα διαβάζει μερικά η Κορίνα, θα σχολιάζουμε. Μετά μπορεί να πάρω το κινητό να διαβάσω εγώ και ο Θεός μαζί μας. Μάλιστα. Ξεκίνησες εσύ. Ναι. Ωραία, ξεκινά. Ξεκινάω με το πιο. Ξεκίνησες από το πρώτο επεισόδιο τώρα. Ναι, Ωραία. είμαστε στο πρώτο επεισόδιο. Θα πάμε χρονολογικά λοιπόν. Ναι, λοιπόν, αυτό το σχόλιο υπάρχει νομίζω σε κάθε βίντεο. Περιμένουμε Φώτη στο επόμενο vidcast. Ναι, αυτό είναι. Παιδιά, ο Φώτης θα έρθει, αλλά δεν μπορείτε να το ζητάτε. Θα έρθει κάποια στιγμή. Φυσικά. Ναι, όταν έρθει Το σκεφτήκαμε. η ροή του podcast να φτάσει. Το σκεφτήκαμε, η αλήθεια είναι να είναι καλεσμένος στο 10ο milestone. Ναι, Αλλά δεν έκατσε. δεν έκατσε. Δεν έκατσε. Ο Φώτης ο αγαπημένος αυτή τη στιγμή είναι international. Πού είναι ο Φώτης? Κοίτα. Αυτά Φώτης είναι να τα βλέπεις. Όχι, δεν θυμάμαι Ο σε Φώτης. ποιο. Σε ποια χώρα. Ναι. Είναι δύσκολο, Υπήρχαν πολλές επιλογές για να διαλέξεις. Ναι, 2 βασικά. Ακριβώς, παίξεις το 50-50 τουλάχιστον να μην εκτεθείς. Ωραία, σκέφτηκα.
Είναι Βουδαπέστη. Μπράβο. Μπράβο. Ο Φώτης λοιπόν, η κυρία το πέτυχε, τυχερή. Ο Φώτης είναι international στη Βουδαπέστη, αυτή τη στιγμή παρτάρει σίγουρα. Και σίγουρα περνάει καλύτερα, οπότε... 4 η ώρα. Εκεί είναι η ίδια ώρα είναι. Νομίζω μία ώρα πίσω είναι. Ετοιμάζεται να παρτάρει σίγουρα. Συνεπώς δεν θα νιώσουμε και πολύ άσχημα που δεν είναι σε αυτό το βίντεο. Αλλά για όσοι το ζητούν, και εμείς επειδή το θέλουμε, θα είναι σε επόμενο βίντεο σίγουρα. Και αρκετά σύντομα αυτό μπορούμε να πούμε. Προχωρώ. Όπως και η Μαριλένα. Προχωρώ. Και οποιοδήποτε άλλος πρόκειψε. Αυτό είναι ένα σχόλιο το οποίο δεν το κατάλαβα ποτέ. Εγώ και εγώ. Ναι. Το μπάνιο με παγάκια. Α, Μπορεί κάποιος να έρθει να μας εξηγήσει τι είναι το μπάνιο με παγάκια. λοιπόν, Βασικά αυτό είναι μεγάλο ψέμα τώρα που είπα. Αφού μου έχει εξηγήσει ακριβώς τι σημαίνει ακριβώς πώς έχει αυτό προκύψει. λοιπόν το σχόλιο πηγαίνει σε ένα άτομο, δεν πηγαίνει σε εμάς ακριβώς. Πηγαίνει σε έναν φίλο μας, ο οποίος για μια χρονική περίοδο ασχολιόταν με τρόπους αυτοβελτίωσης, αν μπορείς να το πεις έτσι. Και έκανε μπάνιο. Και ένας από αυτούς τους τρόπους αυτοβελτίωσης ήταν το μπάνιο με παγάκια. Λοιπόν, ωστόσο έχω διαβάσει... Ότι δεν κάνει καλό. Όχι, ότι επειδή στην καραντίνα έχει γίνει trend πάλι αυτό το μπάνιο με παγάκια, ότι κάνει πάρα πολύ καλό. Ναι, πράγματι. Αφού όλοι οι αθλητές κάνουν μπάνιο με παγάκια. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ μπάνιο με παγάκια, αλλά... Και μην δοκιμάσεις. Αλλά για 5 με 10 δευτερόλεπτα κάθε φορά που κάνω μπάνιο ρίχνω παγωμένο νερό πάνω μου. Μιλάμε, είσαι ηρωίδα. Είμαι. Δηλαδή δακρύζω από τη συγκίνηση που βρίσκομαι στον ίδιο χώρο με ένα τέτοιο άτομο. Με έναν ήρωα. Ναι. Το καλοκαίρι θα το πάω στα 20 δευτερόλεπτα, δίνω όρκο αυτή τη στιγμή. Τρομερό. Αλλά είναι μεγάλο. Ένα βήμα μικρό για τον άνθρωπο, ένα μεγάλο για την ανθρωπότητα. Ένα με σίγουρα πολύ μεγάλο για μένα. Ακριβώς. Ναι, οπότε αυτό το σχόλιο πηγαίνει σε αυτό το άτομο, χιουμοριστικά, ελπίζουμε να μην παρεξηγείται. Μπράβο, συνέχισε να κάνεις μπάνιο με παγάκια. Έλα στο podcast να μας πεις πώς είναι το μπάνιο. Πώς νιώθεις μετά το μπάνιο με παγάκια. Μετά, for the record υποστηρίζω Κορίνα γιατί πολύ κράξιμο πέφτει. Πολύ ωραίο σχόλιο, αλλά δεν θα συμφωνήσω. Είναι ψέμα. Ποιος έχει γράψει αυτό? Να μην πούμε και ονόματα. Άμα θέλεις πες. Ναι, εντάξει. Ευχαρίστως. Είναι σίγουρα μη αντικειμενικό αυτό το σχόλιο. Είναι αναλυθές. Ναι. Και εντάξει, όποιος έχει δει λίγο από τα επεισόδια, γιατί θα το κάνω shamelessly τώρα, δίχως ντροπή, μου ήρθε μια ειδοποίηση που πολύ με χαροποίησε ότι έχουμε 500 ώρες streaming στα επεισόδια. Αυτό δεν ξέρω πώς έγινε. Ναι, έγινε. Συνεπώς, όποιοι από εσάς έχουν δει μερικές από αυτές τις 500 ώρες streaming, θα έχουν καταλάβει τι ψέμα είναι αυτή η δήλωση. Βαλάτε όπως ευρύος Λούκας. Εντάξει, τώρα το περνάμε στα αθλητικά. Ναι. Τώρα το περνάμε στα αθλητικά. Αυτό μπορώ να το πω. Η μονοαθλητική, για να δω. Εντάξει, μπορείς να το πεις. Ωραία. Το podcast κάνει περισσότερα νούμερα από το One, πιστεύω. Αυτό είναι σχόλιο στο πρώτο βίντεο. Στο πρώτο. Από ό,τι φαίνεται δεν υλοποιήθηκε ούτε αυτό. Κρίμα. Και να πούμε και ένα πολύ όμορφο σχόλιο, το οποίο όταν είχαμε κάνει το πρώτο podcast, μας είχε παραξενεύσει, αλήθεια είναι. Μας είχε παραξενεύσει και προσπαθούσαμε να βρούμε ποιον φίλος το έγραψε. Δεν το βρήκαμε ποτέ. Δεν ξέρουμε. Ναι. Κάποιος λοιπόν, ο οποίος μάλλον σταμάτησε να σχολιάζει, μάλλον κάπου επειδή δεν το απαντήσαμε. Όχι, κάπου μετά τα Χριστούγεννα, επειδή είχαμε μεγάλη παύση σταμάτησε. Οπότε μάλλον λέει, το παράτησα. Ναι. Που λέει ότι ήρθα πολύ άκυρα σε αυτό το βίντεο και έχω να πω ότι βγάζετε τέλος πάντων, λέει ωραία λόγια, ας μην τα διαβάσουμε. Κριτζάρει λίγο η ναι, δεν μπορώ να πω γλυκά λογάκια. Και έρχεται τέλος πάντων καλή αρχή. Πολύ όμορφο. Πολύ όμορφο σχόλιο, πράγματι. Ευχαριστούμε. Αν εσύ που το έγραψες συνεχίζεις να βλέπεις τα βίντεο, άσε μας πάλι ένα σχόλιο από κάτω να δούμε ότι είσαι ακόμα εδώ. Ναι, αλλά. Πες μας και ποιος είσαι, αν σε γνωρίζουμε. Διαφορετικά εντάξει, Νιώθω ότι δεν γνωριζόμαστε. Ναι, μπορεί. Πήγαμε στο δεύτερο βίντεο. Διάβασα λίγο εγώ. Βεβαίως. Λοιπόν. Ξεκινάμε πάλι με τα αθλητικά. Αρχικά να πω κάτι. Όλα τα σχόλια είναι δική σου φίλη. Ναι. Σχεδόν όλα. Μία φορά έχει σχολιάσει η αδελφή μου που ήταν στο προηγούμενο βίντεο. Για το γάτο. Ότι η Βαρλάντια έχω το γάτο. Ναι. Αυτό. Ο οποίος γάτος έχετε καταλάβει και από αυτά τα βίντεο. Ο γάτος εσυχαίνεται. Ο γάτος πριν κυριολεκτικά από 10 λεπτά μου έκανε επίθεση στο πόδι. Ναι. Το γατάκι έχει περάσει πολλά το τελευταίο διάστημα. Από μένα? Όχι, γενικά. Έχει περάσει. Εντάξει.
Τα ξεσπάει πάνω μου. Επειδή το έφερα ένα αδελφάκι τέλος πάντων. Καλά, ασχολίαστο. Ξεκινάμε λοιπόν πάλι στο δεύτερο βίντεο με αθλητικά σχόλια. Μπράβο. Τα οποία τα εκτιμώ δεόντως να... Τα εκτιμάς δεόντως γιατί είναι από Παναθηναϊκούς. Ναι, μπράβο. Και ταυτίζεσαι. Οι μονοαθλητικοί λοιπόν φίλοι μας έχουν ξεκινήσει για Παρίσι, καλά πάω. Δεν ξέρουμε που ήταν, ελπίζουμε να το βρείτε. Έλα μου ντε, εν μεταξύ το Final Four θα γίνει στη Σαουδική Αραβία. Εντάξει. Οπότε αν θες να πας ακόμα Παρίσι, πήγαινε. Μήπως αναφέρεται σε κάτι που είχε γίνει στο Παρίσι? Όχι, δεν νομίζω. Απλά νομίζω ότι τότε ήταν να γίνει το Final Four στο Παρίσι. Okay. Και άλλαξε μετά ή κάτι τέτοιο. Αυτό. Ναι, οκ. New Valadis Lord Dropped. Κάθε βίντεο είναι λίγο New Valadis Lord Dropped. Μάλιστα, θες να το μεταφράσεις αυτό? Ναι, είναι, αυτό σημαίνει στα ελληνικά για όσους δεν γνωρίζετε. Το lore, πώς θα το μεταφράσεις? Προϊστορία. Ναι, ιστορία. Ιστορία γενικότερα. Ναι. Πληροφορίες, ναι. Εμπειρίες. Είναι ένα συνοθήλευμα όλων αυτών. Και όταν κάποιος μοιράζεται τέτοια πράγματα για τον εαυτό του, λέμε ότι έριξε στο τραπέζι, ότι μοιράστηκε νέες τέτοιες πληροφορίες για τον εαυτό του. Ναι. Δηλώνω περήφανη, οι φίλοι μας. Από το Φώτη, συγχαρητήρια σε σένα για το στολισμό, γιατί είχαν ξεκινήσει και μπαίναν τα στολίδια των Χριστουγέννων. Ναι, σωστά. Κάποια βίντεο τώρα για αυτά αθλητικά. Εντάξει. Με τον Παναθηναϊκό να κερδίσει κάποιο κύπελλο, άμα θυμάμαι καλά. Ναι. Ακόμα ένα πολύ ωραίο σχόλιο από το άτομο του πρώτου βίντεο που λέει για τις εμπειρίες του με τις Πανελλήνιες. Ναι. Είναι πραγματικά πολύ wholesome. Το έχω ρίξει προς τα αγγλικά τώρα, είναι λίγο άσχημο. Είναι πραγματικά πάρα πολύ. Πολύ όμορφο. Ναι, πολύ όμορφο, πολύ γλυκό αυτά τα σχόλια τα οποία βγαίνουν λίγο από τη ρουτίνα των αθλητικό, καυστικό τρόλ σχολείων. Ναι. Εν τω μεταξύ, ξέρεις τι τρέμω? Τι σχόλια θα έχει κάτω από αυτό το βίντεο? Όχι. Το πάρτι του Φώτη. Α, καλά. Γιατί νιώθω ότι θα μου έρθουν τα σχόλια έτσι. Θα σου έρχονται live τα σχόλια, ναι. Οκ. Οπότε πάει και το δεύτερο. Καλά, πάρει το τρίτο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο τρίτο για κάποιο λόγο φαίνομαι καστανομάρλα. Τέλος πάντων. Αυτό είναι ανάλογα πολλά πράγματα. Λοιπόν. Ελπίζουμε εντάξει, το ξαναέβαμε και στην αρχή, αλλά ελπίζουμε να είναι εντάξει ο ήχος. Θα το τσεκάρουμε και πριν ανέβει. Ναι. Εδώ είναι της Μιρέλας. Όχι, δεν είναι εδώ της Μιρέλας, αλλά άμα ενδιαφέρει σε πήρω μέσα ένα πάρτι που έγραφε απ' έξω, είναι εδώ της Μιρέλας. Είστε πολύ καλή παρέα, χιχί, το κάνουμε για τα views, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από το άτομο αυτό το γλυκό πάλι. Τι το κάνουμε? Για τα views. Για τα views? Εμένα θα μου το έλεγες ή... Αν νομίζω το ξέρεις. Μάλιστα. Κάπου εδώ θα τελειώσει τα 10 επεισόδια αυτό το podcast. Θα κάνω ότι πίστεψα ότι με αναφέρατε στο χαμένο επεισόδιο το Μαριλενάκι μας. Το οποίο το αναφέραμε μετά όμως. Σ' αγαπάμε πολύ. Ναι. Μετά, γεια σου Βαλάντη, μόλις γύρισα από την Κωνσταντινούπολη, 17 ώρες με το πούλμαν μαζί με τον 7στερο τιμωρό. Σου έχω φέρει μπακλαβά δώρο. Σου είχε φέρει όντως? Όχι, δεν μου είχε φέρει μπακλαβά και δεν είχε γυρίσει από την Κωνσταντινούπολη με τον 7στερο τιμωρό. Α, δεν είχαν πάει. Αλλά είχαν γυρίσει κάποιοι άλλοι ναι. αθλητές από την Κωνσταντινούπολη, μάλλον με πούλμαν. Και ναι. Είναι ένα από τα αθλητικό τρολ σχόλια που πιθανότατα οι περισσότεροι δεν θα καταλάβετε ποτέ. Και από κάτω έχει απαντήσει ο αγαπημένος μας Φώτης. Καλησπέρα Θανάση, ελπίζω η επιστροφή να ήταν ομαλή. Είμαστε μαζί με την Κορίνα και αναμένουμε επίσης σχόλιο περί πράσινης κυριαρχίας. Αυτό θα μπορούσε να είναι και πολιτικό πράσινη σχόλιο. Κυριαρχία τώρα είναι... Πολιτικό σχόλιο δεν είναι? Γιατί για το Πασόκ? Ναι, δεν το έλεγαν παλιά. Όταν υπήρχε το Πασόκ και ήταν... Ναι, δεν το... Ναι, ίσως να το λέγανε πράσινη κυριαρχία. Τώρα στον αθλητισμό πράσινη κυριαρχία... Και ένας άλλος κύριος έχει γράψει με φώναξε κανείς. Μπορεί, άμα τον αναφέραμε, άμα είναι φίλος σου, τον φωνάξαμε. Α, ο Εφτάστερος. Τον φωνάξαμε. Τον φωνάξαμε στα σχόλια μάλλον. Εντάξει. Αυτό είναι το τρίτο, Ναι. Α, Christmas Special. Πηγαίνουμε στο Χριστουγεννιάτικο. Ναι. Για να δούμε τώρα, το πνεύμα των Χριστουγέννων έχει μεταδοθεί και στα σχόλιά μας? Όχι, έχει μεταδοθεί. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καλά Χριστούγεννα, παιδιά, υγεία και ευτυχία και πολλά κέρδη. Δάσκαλος. Εντάξει. Ξεκίνησε καλά. Δεν έχεις να πεις κάτι? Όχι. Είμαστε ευχαριστημένοι. Έχουμε από το Φώτη το κλασικό καλά Χριστούγεννα αγαπημένου μου. Από τη φίλη όχι, μας. γιατί δεν τα έχουμε ευχηθεί 19.000 φορές. Και άλλα καλά Χριστούγεννα. Πολλά... εδώ ξεκινάνε και τα σχόλια από τη φίλη μας τη Μαρία. Ναι.
Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, με περισσότερες προβολές. Η Μαρία όντας και μέτρ. Ούσα, ναι, εντάξει. Μέτρ στο είδος της διαφήμισης και του μάρκετινγκ. Αυτή η ευχή για... Έλα, ναι, εντάξει. Αυτή η ευχή για περισσότερες προβολές μετράει λίγο παραπάνω. Ναι. Τώρα, στο σχόλιο της αυτό από κάτω είχαμε και μία ατυχή, να το πω. Όχι αποτυχημένη, είναι χοντρή. Είχαμε και μία περίεργη προσπάθεια ίσως κοινωνικοποίησης μεταξύ των θεατών. Μας αρέσει όμως. Μας αρέσει να γνωρίζονται μεταξύ τους και εντάξει τώρα μετά. Συγγνώμη, δεν γνωρίζονται. Όχι, δεν γνωρίζονται. Ήταν μια απόπειρα ίσως να γνωριστούν. Ναι, ξέρεις κάτι. Δεν γνωρίστηκα. Μάλιστα. Νομίζω δεν γνωρίστηκα. Αλλά εντάξει. Ποιοι είμαστε εμείς να κρίνουμε? Όχι, παιδιά, ελεύθερα. Τρόπο σκέψης. Σίγουρα. Ναι. Οπότε αλλάξαμε χρόνο. Μπράβο. Και ξεκινήσαμε τα πιο ίσως. Ναι, μετά από 8 εβδομάδες. Μετά από 8 εβδομάδες. Ναι. Τα πιο σοβαρά θέματα. Για λίγο. Ναι. Με το επεισόδιο για το cancel. Εδώ πέρα έχουμε ένα σχόλιο, το οποίο όταν έγινε είχα πιάσει τον Φώτη και του έλεγα τι έχει πάθει ο φίλος σου γιατί είναι γλυκός. Ήταν γλυκός η αλήθεια, είναι επτάστερος τιμωρός εκείνη Ναι, τη ο μέρα. Βέλος ευχήθηκε καλή επιστροφή στο αγαπημένο μας ντουο. Πράγματι. Γιατί όντως είχαμε αργήσει. Είχαμε 2 μήνες. Ναι. Τι έξαλλο background είναι αυτό. Ναι. Ήταν η αρχή των βίντεο που βάζαμε τα βίντεο και τα background στην τηλεόραση. Και είχαμε το video wall από πίσω μας. Ναι, ζήτω... Ιδέα φυσικά δικιά μου. Ζήτω ο Φώτης Βουλγαράκης κάτω ο μπαρτζοκισμός. Ναι. Έχουμε ξεφύγει τώρα, έχουμε πάει σε κάποια άλλα επίπεδα αθλητικής καφρίλας, να το πω. Ναι, τώρα αυτό είναι του Φώτη που δεν καταλαβαίνω γιατί με αφορμή το επεισόδιο μελλοντικό podcast με διαχειριστή γνωστής ομαδικής για το πώς γλίτωσε τη δίωξη. Τώρα αυτό θέλει ένα podcast από μόνο του. Ποιος είναι? Δεν το γνωρίζεις. Είναι φίλος του Είναι Φώτη. φίλος του Φώτη. Θέλει να έρθει. Θέλει ένα επεισόδιο ολόκληρο μόνο του. Θέλει ένα μονόωρο special για να μας εξηγήσει ακριβώς τι είχε συμβεί τότε. Βεβαίως, να έρθει. Άμα θέλει, του δίνουμε το βήμα και το να εκφραστεί, χώρο. να μοιραστεί τις εμπειρίες του. Ναι, βεβαίως. Θα ανεβάσει τα views και το engagement. Να ανεβάσει τα views και το engagement. Ευχαριστούμε, να έρθεις. Ορίστε. 6. Ναι. Διλήμματα ζωής. Εδώ πέρα γίναμε πολύ πρωινάδικο. Εκεί πέρα ήμασταν από πέρα μας. Τι, το έχουμε πει ότι το έχουμε πει. Που γυρνάγαμε. Καλημέρα από Λονδίνο. Ξεκινάμε με το Φώτη, ο οποίος όπως έχετε καταλάβει και από τα πρώτα μας σχόλια είναι πολύ international φέτος. Ναι, φέτος ο Φώτης έχει αποφασίσει ότι δεν θα κάτσει Αθήνα. Σωστά. Έχει αποφασίσει ότι δεν του αρέσει εδώ. Συνεχίζει να είναι γλυκός ο φίλος μας, ο επτάστερος τιμωρός. Εδώ τον έπιασα τον Φώτη και του είπα. Με μήνυμα εξαιρετική δουλειά, το επίπεδο είναι αισθητά ανεβασμένο, συγχαρητήρια και στους δύο. Το εκτιμάμε. Νομίζω ότι μας δουλεύει. Ειρωνικό νομίζω είναι το σχόλιο. Μια καλή μου φίλη, τέλειο, keep it up. Thank you. Φίλη σου ήταν. Ναι, φίλη μου είναι. Η Μαρία εδώ μας τάχωσε λίγο. Γιατί σου είπα ότι επειδή γνωρίζει από τον κλάδο, ναι, και είδε ότι όσο να είναι το χρονοδιάγραμμα δεν το πολύ... ναι. Έγραψε, έχει δίκιο η Κορίνα, κάθε Κυριακή είχατε πει. Αυτό πρέπει να ανέβει Δευτέρα ή Τρίτη το επεισόδιο. Ναι. Από κάτω είχαμε πάλι προσπάθεια κοινωνικό... Από κάτω είχαμε πάλι σχόλιο προσπάθεια κοινωνικοποίησης. Ο Βαλάτης έχει δίκιο. Είχαμε μετά το μια συζήτηση, θα την αφήσουμε αυτή τη συζήτηση εκεί πέρα στα βάθη των σχολείων. Ναι. Γιατί μάλλον εκεί θα θέλουν και οι υπόλοιποι να μείνει. Έχουμε σχόλιο από τον αγαπημένο μας φίλο τον... Πώς να τον χαρακτηρίσω. Θα πω όνομα. Δεν θα πω όνομα, γι' αυτό ψάχνω πώς να το χαρακτηρίσω. Τον ειδήμον τη σεζόν. Του να δουλεύει σεζόν, θα το χαρακτηρίσω έτσι. Αυτή τη σεζόν, νόμιζα την αθλητική σεζόν. Όχι, τη σεζόν του να δουλεύει σε σεζόν. Βαλάντη, γεια σου από το Λονδίνο. Περιμένω με ανυπομονησία να ανέβει και ένα βίντεο για να γράψω σχόλιο. Δεν χρειάζεται να παρακολουθήσω, ξέρω ότι κάνεις εξαιρετική δουλειά και τα λες σωστά όπως πάντα.
Και μετά έχουμε πάλι τα αθλητικά μας και στη φάση του Κατσουράνη το 2011. Αυτό το σχολείο δεν το έχω δει ποτέ μου, να σου πω. Εντάξει, βλέπετε τώρα πόσο σημασία δίνει στα σχόλιά σας. Το έχω ξαναπεί ότι δεν τα διαβάζω. Κακός. Ναι. Κάποια τα είδα σήμερα πρώτα. Και πάμε στο Αγιοβαλεντινίστικο, το πραγματικά ερωτεύσιμο και αισθηματικό μας επεισόδιο. Έτσι. Ωραία τα μπαλόνια, χρόνια πολλά πάρει από τον επτάστερο τιμωρό, ο οποίος κάτι έχει πάθει. Ναι, κάτι έχει πάθει. Πιθανότατα η απουσία του. Παρακαλώ να επανέλθει. Η απουσία του από την ευρύτερη περιοχή της Αττικής τον έχει μαθακώσει. Αυτό το άτομο ξέρεις ποιο είναι? Ναι, γνωρίζω. Okay. Γνωρίζω. Ωραία. Τα τριαντάφυλλα είναι ελπίζω να μην βρίζει εδώ πέρα. Τα τριαντάφυλλα είναι κόκκινα, οι βιολέτες είναι μπλε. Επιτέλους βγήκε podcast μικρέ βαλάντι μου μπινέ. Αυτό είναι το τέτοιο, δεν είναι, για να δω. Ολόκληρο το ποίημα. Ερωτικό του θέμα σήμερα. Πιστεύεις βαλάντι στην αγάπη? Για το χέρι του Μανιάτη να πεις για αυτή την μεγάλη απάτη. Δεν έκανε πολύ καλή μου κατάληξη εδώ πέρα, δεν πειράζει. Εντάξει. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα στο μεγάλο ποδοσφαιριστή, γιατί δεν γνωρίζει τόσο από ποίηση. Ποδοσφαιριστής είναι. Είναι μεγάλος ποδοσφαιριστής, δεν είναι απλά ποδοσφαιριστής. Είναι μεγάλο ταλέντο του Πειραιά με λαμπρή καριέρα μπροστά του. Ποιος είναι? Φίλο σου. Τώρα μην ψάχνεις πολλά. Άκουσες λαμπρό ταλέντο του Πειραιά και θέλεις να μάθεις ποιος είναι. Προχωράμε. Ποιος κάλυπτε τον Κατσουράνη αν είχες μπέσα πες, γιατί πιο τηλεοπτικός είναι στο βίντεο καναπές. Εδώ λίγο θίγομαι. Δεν είμαι εγώ τηλεοπτική. Βλέπεις. Βλέπεις. Σε χαιρετάει ο διασκεδαστής, μα εσύ δεν απαντάς, μήπως φίλο μου ζηλεύεις, μήπως τελικά πονάς? Κοίτα. Έθεσε ερώτημα. Ναι. Ήρθε η ώρα να το απαντήσω, γιατί δεν έχουμε απαντήσει σε κανένα σχόλιο ποτέ. Ναι, απάντα. Δεν πονάω. Όχι. Με ευρωπαϊκό και με πρωταθλήματα τα τελευταία 15 χρόνια. Δεν πονάω. Τελευταίο τώρα θα σας αφήσω. Πού είναι το collab με Φώτη? Ένα επεισόδιο να βγει μαζί του, θα πάει η εκπομπή σας πρώτη. Αυτό ισχύει, εδώ θα συμφωνήσω. Μπράβο. Εδώ συμφωνούμε, ήταν και πολύ ωραία με καταληξία. Αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο. Θα έρθει το επεισόδιο και θα δούμε και αν η εκπομπή θα πάει όντως πρώτη. Τέλεια. Και στο αγαπημένο μου σχόλιο σε όλο το podcast, θα το ακούσεις. Θα το ακούσω. Προτιμώ τα μπαλόνια από την τηλεόραση, για ακόμα μία φορά φαίνεται ποιος έχει γούστο. Ναι, εντάξει. Θα πρέπει να κάνω περισσότερη παρέα με αυτό το άτομο, πιστεύω. Είναι πολύ συμπαθητικό το άτομο, αυτό η αλήθεια είναι. Τώρα, αν θα άντεχε εκείνο περισσότερη παρέα μαζί σου, είναι μεγάλη κουβέντα. Πιστεύω θα άντεχε. Μπορώ να γίνω πολύ καλή, άμα θέλει. Εδώ λοιπόν, αφού είδαμε και αποείδαμε, είμαστε στο 8ο επεισόδιο, στο οποίο τα κακεντρεχή ίσως σχόλια πήραν φωτιά, μιας και, εντάξει, όσο και να είναι, όταν ασχολείσαι με αθλητισμό και μιλάς για την συγκεκριμένη ομάδα του Πειραιά, καταλαβαίνεις ότι θα μιλάς με άτομα τα οποία μια ζωή βιώνουν άσχημες συνθήκες. Ξεκινάμε λοιπόν από το προπύργιο του πράσινου στρατοπέδου. Κορίνα, πώς τον ανέχεσαι αυτόν τον ελεεινό τύπο? Πραγματικά θαυμάζω το κουράγιο σου. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω. Είπαμε εξ αρχής ότι όσοι βλέπουν αυτό. Έχω καλό νευρολόγο, καλό ψυχίατρο, καλό γυμναστή, καλό μποξέρ. Αυτά. Ναι. Είπαμε λοιπόν εξ αρχής ότι όποιοι βλέπουν αυτά τα επεισόδια ξέρουν ποιος βιώνει κακοχίες και ποιος ανέχεται ποιον. Δεν βιώνεις καμία κακοχία. Λοιπόν, ναι, τότε μιλούσαμε λοιπόν για τρόπους διασκέδασης. Οπότε έχουμε τον επτάστερο, τον γλυκό μας φίλο. Καλημέρα, παιδιά, καλή εβδομάδα. Μας ευχήθηκε. Εμένα ο αγαπημένος μου τρόπος διασκέδασης είναι στην εξοχή με φίλους. Αυτό αποκλείεται. Και πιο συγκεκριμένα στο καλύτερο εξοχικό της χώρας, στάδιο ειρήνης και φιλίας. Εντάξει, είπα και εγώ. Ενώ λοιπόν το ξεκίνησε πολύ όμορφα, ναι. το κατέθεσε εκεί πέρα. Κρίμα. Σχόλιο από τη Μαρία. Μπράβο Βαλάντη που είσαι τόσο οδηγός, γι' αυτό δεν έχει κανένα να πει τίποτα. Να παρκάρει και ξέρει λογική. Και συνεχίζεις για 10ο podcast να λες ψέματα. Τι λέει παρακάτω? Είναι παρακάτω ο Φώτης που λέει ωραία τα κλαμπικά, αλλά τα πάρτι σε σπίτι είναι πιο ωραία. Και κάνει ένα sneak peek στο πάρτι του που πλησιάζει σε λίγο καιρό. Σε κανένα μήνα. Ναι, σε κανένα μήνα. Και φτάνουμε και στο τελευταίο, στο Κετελαπόγκο, το αποκριάτικό μας επεισόδιο. Ένα από τα πιο πετυχημένα. Ο Φώτης μας ξεκαθαρίζει ότι είναι ντύθηκα τάβλη, η καλύτερη στολή που υπάρχει. Εντάξει, δεν είναι ψέμα, την έχω δει, εγκρίνω. Μάλιστα. Ναι, θα ξαναντηθώ τάβλη γιατί φέτος μας έφαγε δουλειά.
Έχει δίκιο. Ναι, εντάξει, είναι εργατικό παιδί. Ο ποδοσφαιριστής μας γράφει άλλο ένα επεισόδιο χωρίς Φώτη. Είναι μεγάλο παράπονο και δικό μας παράπονο η αλήθεια είναι. Αλλά εντάξει, Ναι. θα γίνει. Αλήθεια, δεν το λέμε έτσι. Ναι, και καλησπέρα παιδιά. Είμαι στον δρόμο της επιστροφής από το καρναβάλι της Πάτρας, φανερά στεναχωρημένος λόγω της απουσίας του Βασιλιά Καρνάβαλου που κάθεται στα δεξιά του καναπέ. Για ακόμα μια φορά συμφωνώ. Να πούμε τώρα, στα δεξιά. να πούμε τώρα ακριβώς γι' αυτό πως επειδή κάποιοι μπορεί να μην... Για να δω κι εγώ. Επειδή κάποιοι λοιπόν δεν γνωρίζουν, επειδή κάποιοι λοιπόν δεν το γνωρίζουν, η κάμερα του κινητού αντιστρέφει την εικόνα. Στα δεξιά του καναπέ λοιπόν κάθεται η αγαπημένη μας Κορίνα. Συνεπώς θα συμφωνήσω και εγώ με αυτό το σχόλιο. Όχι, εννοούσε ο άνθρωπος στα δεξιά όπως βλέπει την τηλεόραση. Στα δεξιά του καναπέ, ο καναπές είναι αυτός. Αυτή τη στιγμή στα δεξιά του καναπέ κάθεσαι εσύ. Εντάξει. Και εκεί εσύ καθόσουνα. Οπότε μαζί σου. Πληγώθηκα. Έχει άλλα σχόλια ή αυτά ήταν? Αυτά ήταν. Περιμένουμε ακόμα περισσότερα. Πριν η αλήθεια είναι να αλλάζουμε και λίγο. Πώς το λένε? Να αλλάζει και λίγο το context, το σχόλιο, να μην είναι τόσο αθλητικό. Γιατί εντάξει, να τα καταλαβαίνουν και οι υπόλοιποι. Ναι, παιδιά. Πριν τελειώσουμε, θα ήθελες να πεις ποιο ήταν το αγαπημένο σου και ποιο ήταν το λιγότερο αγαπημένο. Το αγαπημένο σου και το λιγότερο αγαπημένο σου podcast που έχουμε κάνει. Επεισόδιο. Εγώ έχω σίγουρα αγαπημένο, όχι έχω και λιγότερο αγαπημένο, εντάξει, εγώ τα βρήκα. Ωραία, πες εσύ και θα ακολουθήσω εγώ. Ωραία, λοιπόν, εμένα το αγαπημένο μου επεισόδιο ήταν το Cancel. Okay. Μου άρεσε πολύ όπως το είχαμε αναλύσει. Ωραία. Ήταν έτσι πιο σοβαρό. Και μου άρεσε αρκετά και Τελαπόγκο. Ήταν ωραίο. Για κάποιον λόγο. Ήταν ωραίο. Ναι. Δεν μου άρεσε το χατήρι δεν χαλάμε. Που λέγαμε τα ονόματα των φίλων μας. Ναι. Γιατί βγήκαμε λίγο από το... Εκτός κόνσεπτ. Αυτό. Αλλά εντάξει, γενικά να πω την αλήθεια, δεν έχω κάποιο επεισόδιο το οποίο να πω ότι όχι, πέρα από το χατήρι δεν χαλάμε, δηλαδή που είναι λίγο έτσι, πώς να το πω, κάνουν event κάπως. Ναι, ίσως. Λίγο. Ίσως, ναι. Ναι, δηλαδή μου αρέσουν αρκετά τα podcast. Θα συμφωνήσω εγώ. Θες να θυμηθείς λίγο? Θα συμφωνήσω εγώ με το αγαπημένο, πιθανότατα και εμένα είναι το Cancelled, γιατί κάναμε μια λίγο πιο σοβαρή και εμπεριστατωμένη συζήτηση. Ναι. Τώρα για μένα το λιγότερο αγαπημένο είναι το διλήμματα ζωής. Ναι. Ναι, γιατί αυτά το τύπου τα παιχνίδια, δεν ξέρω, πολύ πρωινάτικο. Πρωινάτικο, ναι. Είχε όμως πλάκα. Είχε, εντάξει, είχε. Αλλά και εκεί βγήκαμε κάπως εκτός κόνσεπτ, η αλήθεια. Όντως. Οκ, το ακούω. Οπότε, σε άλλα 10? 15? Όχι, συν δηλαδή, θα φτάσουμε τα 25-30. Πιστεύεις θα γίνει μέσα στο 25 αυτό? Παιδιά, έχουμε πάρα πολλές δουλειές. Τώρα ξαναγυρνάς στις δικαιολογίες και κάνει κύκλο το Καμία δικαιολογία. Έχουμε πάρα πολλές δουλειές. Ωραία, δηλαδή όσοι βγάζουν podcast και βίντεο αυτοί δεν έχουν δουλειές. Κάντε σε ένα σπίτι και βγάζουν. Μπορεί να μην έχουν τόσες όσες εμείς. Έχουμε παραπάνω δουλειές. Εγώ έχω πάρα πολλές δουλειές το τελευταίο διάστημα. Μάλιστα. Εντάξει, επειδή ξεκίνησε το θέατρο του παραλόγου, κάπου εδώ θα το σταματήσουμε. Μπορώ να έχω το κινητό. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας για το 10ο αυτό επεισόδιο και για τα 9 προηγούμενα. Και ελπίζουμε να είστε μαζί μας και για τα επόμενα όσα είναι αυτά που θα έρθουν μέχρι να με αντικαταστήσει κάποιος. Μέχρι να λήξει αυτή η σύμβαση. Λοιπόν, μπορώ να έχω το κινητό μου. Μαλάτι, μπορώ να έχω το κινητό μου.